Πονάει το κεφάλι σου? Πότε πραγματικά πρέπει να ανησυχήσεις. Ο πονοκέφαλος αποτελεί ενδεχομένως το συχνότερο σύμπτωμα που θα οδηγήσει κάποιον στον νευρολόγο. Ευτυχώς, στην πλειοψηφία των περιπτώσεων, οφείλεται σε καταστάσεις μη απειλητικές για την υγεία του πάσχοντα. Υπάρχουν όμως ορισμένες καταστάσεις, οι υπονομαζόμενες ως red flags, οι οποίες υποδηλώνουν την πιθανότητα σοβαρής υποκείμενης παθολογίας και χρήζουν άμεσης νευρολογικής εκτίμησης. Όπως για παράδειγμα ένας πονοκέφαλος ευνίδιας έναρξης και ιδιαίτερα ισχυρής έντασης, ένας πονοκέφαλος ο οποίος επιμένει πέραν των 3 ημερών, η συνύπαρξη πυρετού, αυχεναλγίας, αυχενικής δισκαμψίας, ακόμη και έκπτωσης του επίπεδου συνείδησης, δηλαδή το να καθίσταται κάποιος νοθρός και υπνηλικός, η συνύπαρξη κάποιας άλλης εστιακής νευρολογικής σημειολογίας, όπως για παράδειγμα διπλοπίας, να βλέπει δηλαδή κάποιος διπλά, της αδυναμίας ενός άκρου, μιας διαταραχής του λόγου, το ιστορικό πρόσφατης κάκωσης της κεφαλής, ιδιαίτερα σε εκείνα τα άτομα τα οποία λαμβάνουν ατυπικτική αγωγή, και τέλος το ιστορικό κακοήθειας ή ανώσου καταστολής.